Φυσικά και άλλο βασικό αίτιο είναι η αποψήλωση των δασών. Όταν συμπεριφερόμαστε άλογα και άπρεπα στο περιβάλλον και στα δάση, τότε δεν κρατάει το νερό που πρέπει να κρατήσει και έχει συνέπειες στην αρμονία του περιβάλλοντος και δημιουργούνται όλα αυτά τα ζητήματα. Και από τους επιστήμονες εντοπίζονται τα προβλήματα, εντοπίζονται τα αίτια και οι επιστήμονες βεβαίως φτάνουν στο σημείο να λένε και τι πρέπει να γίνει για να θεραπευτεί το πρόβλημα αυτό. Αλλά δυστυχώς οι μεγάλοι των εθνών δεν θέλουν να το λύσουν το θέμα, γιατί έχει διαπιστωθεί ότι άλλη ήταν η ατμόσφαιρα πρώτης βιομηχανικής επαναστάσεως και άλλο είναι η ατμόσφαιρα η οποία κυριαρχεί μετά την βιομηχανική.